η λόγη της συνέντευξης είναι ότι 4 χρόνια μετά την πρώτη μας επαφή και την πρώτη συνέντευξη, την πρώτη φορά που είχαμε θέσει το ζήτημα της μετακίνησης της φυλακής από το χώρο που είναι σε άλλο χώρο εντός του νησιού, που προσπαθούμε να κάνουμε τόσο καιρό, τη Δευτέρα έρχεται ο Υπουργός, μετά από πολύ κόπο, τρέξιμο και πρωτοβουλίες δικές μας και στήριξη από ανθρώπους που δεν περιμέναμε, και προσπαθούμε να ολοκληρώσουμε το ζήτημα, δηλαδή με την παρουσία του Υπουργού, του Διευθύνοντα Σύμβουλου της Θέμης και την ελπίδα ότι κάποια στιγμή οι αιρετοί μας θα σταθούν δίπλα μας και θα μας βοηθήσουν, να ολοκληρωθεί το ζήτημα, να επιλεγεί ένας χώρος εντός του νησιού και να προχωρήσει σιγά σιγά το θέμα της ολοκλήρωσης της μετεγκατάστασης του υπάρχοντος καταστήματος σε άλλο χώρο. Είσαστε αισιόδοξοι γι' αυτό? Αισιόδοξοι μέχρι στιγμής δεν ήμασταν. Να σας πω την αλήθεια. Γιατί 4 χρόνια από το 2010, που όταν το θέσαμε πρώτη φορά στο Υπουργείο, μας είχαν πει, το θυμάμαι ακόμη, ότι από τώρα ανησυχείτε, μέχρι το 2016, και έχουν περάσει 4 χρόνια και μέχρι στιγμής δεν μας έχει σταθεί κανένας. Δηλαδή, βρισκόμαστε εδώ στο Ίδρυμα Τσάκος και δεν είναι μόνο σημειολογική η παρουσία μας εδώ, είναι συμβολική, και είμαστε εδώ γιατί θέλουμε να ευχαριστήσουμε κάποιους ανθρώπους που είναι ιδιώτες, σταθήκαν δίπλα μας, που δεν το περιμέναμε, δεν έχουν ιδίο όφελος. Ενώ αντιθέτως, οι αιρετοί μας, οι οποίοι θα περιμέναμε τουλάχιστον να τηρήσουν μια υποχρέωση, ότι είμαστε κάποιες οικογένειες, είμαστε ένα μέρος αυτής της κοινωνίας. Μιλάμε ότι έχουν ανθρώπου, ότι είναι άνθρωποι με ευαισθησίες. Θα περιμέναμε να σταθούν λίγο δίπλα μας, να βοηθήσουν, να έχει προχωρήσει. Πιστεύω ότι αν είχαμε στήριξη από αιρετούς οποιαδήποτε βαθμίδας, είτε της τοπικής αυτοδιοίκησης είτε από βουλευτές, θα έχει τελειώσει το θέμα τώρα. Εννοείται τώρα κάλυψη μέσα στις φυλακές των φυλακών? Να είναι δίπλα μας με την κατάσταση. Νομίζω ότι η τοπική κοινωνία θέλει να φύγει η φυλακή από εκεί που είναι. Νομίζω ότι υπήρχαν πρωτοβουλίες στο παρελθόν με υπογραφές που έλεγαν ότι η φυλακή είναι εντός πόλεως, έχει σπίτια δίπλα, ενοχλούμε τους κατοίκους, ενδεχομένως δεν είναι κατάλληλο κτίριο, κτηριακές εγκαταστάσεις για τους κρατουμένους. Υπήρχαν φωνές στο παρελθόν, θυμάμαι, να μετακινηθεί η φυλακή. Σήμερα που έχει φτάσει η ώρα και πρέπει να το κάνουμε, δυστυχώς απουσιάζει η τοπική αυτοδιοίκηση και οι βουλευτές μας βέβαια από αυτή την προσπάθεια. Και προσπαθούμε μόνοι μας, με ιδιώτες, με την κυρία Εισαγγελέα, με το Δικηγορικό Σύλλογο, με το Ίδρυμα Τσάκος, να κάνουμε κάτι το οποίο θα ήταν πάρα πολύ εύκολο αν υπήρχε ενδιαφέρον, ουσιαστικό ενδιαφέρον. Έτσι, γιατί στις δηλώσεις περί αλληλεγγύης είμαστε όλοι καλοί. Και ειδικά προεκλογικά, και έμαθα ότι σήμερα διεκδίκησε κάποιος άλλος ότι θα φέρει το ότι έφερε τον κύριο Υπουργό με δικές του ενέργειες. Μακάρι να υπήρχαν. Σας το λέω ότι θα έχει κλείσει το θέμα. Δεν είναι τίποτα. Είναι μια παρουσία της Επιτροπής, την οποία τη διεκδικούμε εδώ και χρόνια, να έρθει να κάνει μια αυτοψία επιτόπου στους χώρους, για τους οποίους χώρους επίσης εμείς δεν έχουμε ιδίω συμφέρον. Εμείς θέλουμε να μείνει η φυλακή στοιχείο. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα είναι το μέρος, κανένα μέρος μας ενδιαφέρει. Εμείς θέλουμε απλώς να μείνουμε εδώ. Είμαστε 56 οικογένειες. Δυστυχώς όλα μετριώνται από ό,τι φαίνεται με τους ψήφους. Με συγχωρείτε που μιλάω έτσι, αλλά έτσι είναι η πραγματικότητα. Θα θέλαμε να έχουμε έμπρακτο ενδιαφέρον. Αν υπήρχε το έμπρακτο ενδιαφέρον, θα είχε ολοκληρωθεί το θέμα. Τώρα περιμένουμε τον Υπουργό να έρθει εδώ ο ίδιος, για να κάνουν μια τυπική ουσιαστικά επίσκεψη, και ελπίζουμε να πραγματοποιηθεί ο έλεγχος από την Επιτροπή σύντομα και να κλείσει το θέμα. Με δεδομένο το κύρος του κ. Αθανασίου, θεωρείτε ότι υπάρχει κίνδυνος να είναι προεκλογική αυτή η εξαγγελία? Ο κ. Αθανασίου δεν έχει λόγο να κάνει προεκλογική εξαγγελία. Εννοείται για τις ευρωεκλογές που έρχονται ή για ενδεχόμενες βουλευτικές εκλογές. Δεν νομίζω ότι ο Υπουργός έχει τέτοιο ζήτημα στη μέση. Εμάς απογοητεύουν οι τοπικοί μας αρχόντες. Σε ποια φάση είναι το άρθρο? Αν σας πω ότι από το 2010 με τόσες ενέργειες είμαστε στην ίδια φάση από τότε που ξεκινήσαμε. Άρα, Υπουργός, τι πάμε από αυτή τη Δευτέρα? Έχουμε μία υπογραφή πριν από ένα διάστημα, το οποίο είναι μία ανεπίσημη ουσιαστικά κατοχήρωση, το οποίο όμως για να έχει επίσημη εφαρμογή και πρακτική εφαρμογή για να έχει, πρέπει να ολοκληρωθεί η έβρεση χώρου. Δηλαδή, όταν βρεθεί και ο χώρος, θα έχει ισχύει υπογραφή. Έχει γίνει μια υπογραφή πρόσφατα τον κύριο Υπουργό, το οποίο λέει ότι η φυλακή της ΙΟΥ θα μετακατασταθεί εντός του νησιού. Άρα, στην ουσία, ψάχνουμε χώρο. Το χώρο ψάχνουμε, ναι. Ουσιαστικά δεν έχει γίνει επιλογή ακόμα. Πετε μου κάτι, έχει γίνει συνείδηση στους ΙΟΥΤΕΣ, για παράδειγμα, ότι η δημιουργία κτηρίου φυλακών, για παράδειγμα, να πω ένα παράδειγμα, κοντά σε ένα χωριό, να μετατρέψει το χωριό Φυσικομόπολη. Έχει γίνει συνείδηση αυτό ότι οι φυλακές είναι ένα πολύ δυνατό χαρτί οικονομικό? Σε ανθρώπους που έχουμε συζητήσει οι ίδιοι,
Νομίζω ότι το έχουν συνειδητοποιήσει. Αλλά υπάρχει μια διαφορία για το ζήτημα από ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Εγώ το καταλαβαίνω και εγώ, αν ήμουν εκτός χώρου, προφανώς θα είχα κακή εντύπωση για τις φυλακές. Παρακολουθώ και ότι γίνεται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα πρόσφατα περιστατικά. Απλώς νομίζω ότι είναι και λίγο θέμα ευαισθησίας, την οποία πρέπει να την ψάξουμε όλοι μέσα μας. Θα σας πω ένα περιστατικό πριν λίγα χρόνια με τον τότε βουλευτή, τον κύριο Κοσμίδη. Ο κύριος Κοσμίδης, για όσους δεν το γνωρίζουν, είχε έρθει στοιχείο σε μια υποτυπική επίσκεψη στις γιορτές. Λοιπόν, ένας κρατούμενος τότε του είχε θέσει το ζήτημα και του είχε πει: ελάτε να δείτε πού ζούμε. Ο κύριος Κοσμίδης, χωρίς να το διαφημίσει, έφερε μόνος του από τη Θέμης κατασκευαστική πολιτικό μηχανικό και έκανε μόνος του μια ανεπίσημη επαφή και είχε βρει χώρους, είχε κοιτάξει το ζήτημα. Μόνος του. Είναι θέμα καθαρά ανθρώπινων ευαισθησιών. Από εκεί και πέρα, καμία άλλη ενέργεια δεν έχει γίνει. Ό,τι έχουμε κάνει εμείς που το κυνηγάμε μόνοι μας ουσιαστικά. Με δύο-τρεις παραστάτες, σας είπα ποιοι. Εισαγγελέας, δικηγορικός σύλλογος, το Ίδρυμα Τσάκος και κατά καιρούς κάποιοι ιδιώτες που στέκονται δίπλα μας ή μας προτείνουν κάτι.